Ακούστε με προσεκτικά. Η ώρα είναι σχεδόν πότε γεννήθηκα και δεν σας λέω πότε γιατί θα είμαι ρατσιστικός, οπότε δεν θέλω να είμαι ρατσιστικός και θα μου λέτε πράγματα ότι είμαι ρατσιστικός. Είσαι ρατσιστικός τίγιο. Και δεν τα θέλω αυτά καθόλου, γιατί θα μπλέξετε. Και φυσικά θα μπλέξετε. Εδώ δεν είναι το σπίτι μου. Δεν είναι το σπίτι μου, μαντέψτε ποιο είναι. Το ιγκλού λίγο πιο πέρα. Είναι το σπίτι μου και από κάτω έχω κάνει βάση. Ό,τι πιο ασυνήθιστο. Πας εδώ. Κλείνεις την πόρτα. Πας εδώ. Ανοίγεις τα τράπτορ χωρίς κανένα πρόβλημα. Πας εδώ. Μην έρθει κανείς, θα το σπάσω το ξύλο. Πας εδώ. Έχω βάλει τζάμι για κάποιο λόγο να βλέπει παικτής. Και αυτή είναι η βάση.